πανεκπαιδευτικά συλλαλητήρια σε όλη τη χώρα κορυφώνονται οι αντιδράσεις ενάντια στο νόμο Κεραμαίος που επιφέρει ριζικές αλλαγές στην εισαγωγή φοιτητών στα ΑΕΗ, ενώ επιβάλλει και την ίδρυση της Πανεπιστημιακής Αστυνομίας, μέτρο το οποίο αποτελεί κόκκινο πανί. Παλεύουμε ενάντια σε αυτό, γιατί βλέπουμε το τελευταίο διάστημα πώς δρούν οι κατασταλτικές δυνάμεις, τη βία που υπάρχει στον δρόμο και αυτά τα πράγματα δεν έχουν θέση στο πανεπιστήμιό μας. Ενάντια στον νόμο Χρυσοχοΐδη και Κεραμαίος, όλο το πακέτο των αντιδραστικών μέτρων για την παιδεία πρέπει να ανατραπεί, να ανοίξουν τα σχολεία με ασφάλεια. Φοιτητές και εκπρόσωποι των εκπαιδευτικών από όλες τις βαθμίδες συγκεντρώθηκαν το μεσημέρι στην Πλατεία Ελευθερία στο Ηράκλειο, ενώνοντας τη φωνή τους με το κύμα διαμαρτυρίας που φουντώνει ενάντια στα νέα μέτρα τα οποία χαρακτηρίζονται αντεκπαιδευτικά. Και βάζουμε τα ζητήματα λοιπόν ενίσχυσης και στήριξης του δημόσιου σχολείου, προκειμένου να βλύνουμε τις ανισότητες που προέκυψαν από την πανδημία. Συντασσόμαστε με τους φοιτητές, τους δασκάλους, τους γονείς και λέμε όχι στη βάρβαρη εγκληματική αντιγυϊνή πολιτική που εφαρμόζει η κυβέρνηση στα δημόσια σχολεία και στην κοινωνία. Διεκδικούμε ανοιχτά σχολεία, όμως με όλα τα μέτρα που πρέπει να υπάρχουν. Δηλαδή 15 τμήματα, το φωνάζαμε από την αρχή της σχολικής χρονιάς. Να ανοίξουν τα σχολεία και τα εργαστηριακά μαθήματα στα πανεπιστήμια με όρους υγιεινής και ασφάλειας, που είναι υποχρεωμένη η ίδια η πολιτεία να εξασφαλίσει, ήταν το μήνυμα που έστειλαν φοιτητές και εκπαιδευτικοί, οι οποίοι θεωρούν χαμένη τη χρονιά για όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Αγγείλουμε την εγκληματική πολιτική της κυβέρνησης, που για 5 μήνες τώρα κρατάει κλειστά τα σχολεία και τους μαθητές μακριά από το μορφωτικό αγαθό. Κινδυνεύουμε να χάσουμε το εξάμηνο και αντί να ανοίξουμε με όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας, η κυβέρνηση χτυπάει το δικαίωμά μας στη μόρφωση με ΜΑΤ, με κλειστές σχολές.